Πάτε, σας περιμένουν, πάτε! Λοιπόν, ο πρώτος γρήγορος δεν θα δοθεί σε κανένα, θα δοθεί εδώ στο μεγάφωνο. Όποιος είναι πολύ θα το γράφω, θα το πω 3 φορές. Πρώτο γρίφο, πες. Ξαναλέω, ο πρώτος γρίφος θα δοθεί στο μεγάφωνο, δεν θα δοθεί σε κανένα πρώτος γρίφος. Οπότε να έχετε χαρτί στυλό, θα το πω 3 φορές. Μάνο, στυλό. Στυλό. Γράφτε. Έχουν μαζευτεί όλοι. Κάτσε να... Χρήστη, γράφε. Σε Νίκο, χώραξε τις ομάδες άμα... Δεν τον έσκευε κουμάντο εδώ πέρα, έτσι. Τίποτα. Σφίγγα. Απαλωμαμούνα εδώ. Ναι. Απαλωμαμούνα έγινες εκεί. Ναι. Ωραία πράγματα. Να μην σου μείνει το όνομα. Έχουμε πολύ. Ένα λεπτό να μας δίνεις ο Παπαγιάννης. Καλή μου άνθρωπο. Αγαπητά μου παιδιά, βλέπετε εδώ η ιεραρχία. Λοιπόν, θα τιμήσουμε την εκδοσία αυτή που έχουν τα παιδιά μας, να ζήσετε, να προοδεύσετε όλοι μέσα στη χρονιά, να φανεί η διαφορά αυτή που πρέπει να έχει κάθε ένας ο οποίος θέλει να προοδεύσει και να φτάσει στο καλύτερο σημείο που μπορεί να φτάσει. Λοιπόν, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Λοιπόν, οι απαλωμαμούνες, εδώ είναι. Εδώ. Ο Μοζιανός και η παρέα του. Εδώ. Ο Μοζιανός και η παρέα του. Και σφαιροκαπετάνι του Σινιά. Εδώ. Και η γρυφοκυνηγή. Αυτή είναι. Οι απογοητεμένοι. Και οι εξερευνητές. Ναι.
Πριν ξεκινήσουμε το παιχνίδι μας, θέλω να σας πω στους Ελληνίδες πώς παίζεται το παιχνίδι και πριν αυτό να ευχαριστήσουμε 5 ανθρώπους. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο, τον κύριο Καλογεράκη, που μας βοήθησε με τη βοήθεια της Μαρίνας Χαραπαλάκης να έχουμε το ασθενοφόρο εδώ πέρα, να μας φτιάξει τη μεταφορική. Να ευχαριστήσουμε τον παπά Νικήτα, γιατί μας έδωσε όλα τα ηχεία, τα συστήματα. Ο Μανολιό. Τον γιατρό, ο οποίος αν το χρειαστούμε είναι στη διάθεσή μας. Τον κύριο Κομμουνάκη. Να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο του Σκηνιά που μας έδωσε την κοινότητα για να έχουμε τη μουσική. Και θέλω την Μαρία που μας παρέσει το καφενείο. Το Σοφείο Καλογεράκη που μας βοήθησε για τα σημεία του παιχνιδιού. Και τον Μανίκο του Σιμαστακάκη που έβαλε το αρνί, που θα το κερδίσει θα πάμε όλοι μαζί, έτσι. Το λίγο το τραπάκι, το λίγο το τραπάκι. Τον Γιώργο! Θα καβέλει τον Γιώργο. Και τον Παπαγιάννη που μας έδωσε εδώ την ευχή του να πάνε όλα καλά με την έννοια του Θεού. Τον Νίκο που το διοργάνωσε. Το Πανκίτας. Ορίστε την Παπαγγίδο να μας ευλογήσει αυτό με το καινούριο θέατρο. Έλα. Πάντα καλά είσαι. Γεια σου Λένη. Τι κάνετε? Μανουέλα, τι κάνεις, καλά είσαι Μανώλη? Ένα λεπτάκι να μας πει ο Παγγίτος δύο λόγια εδώ, να μας δώσει το συγχαρητήρια του. Να χειροκροτήσουμε και το λιράρι. Καλημέρα στον εκλήπτο της σειρά μας. Συγγνώμη αν καθυστερήσαμε για λίγο να έρθουμε. Θεωρώ ότι ανταποκρίθηκατε όλοι στο κάλεσμα το οποίο εσείς δημιουργήσατε και είναι και μια πρωτοπορία αυτό το πράγμα το οποίο δημιουργείται για ένα χωριό της Οδοχώρας. Θεωρώ ότι πρέπει να παραδειγματιστούν και άλλοι από όλη αυτή τη διαδικασία, την τόλμη αν θέλετε, την οποία παρουσιάσατε για να δημιουργήσετε εδώ ένα παιχνίδι το οποίο θεωρώ ότι θα μείνει στη μνήμη πολλών. Οι οδηγίες θα πρέπει να τηρηθούν επακριβώς από όσο γνωρίζουν από άλλα παιχνίδια, ώστε για να υπάρξει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Θεωρώ ότι είστε άξιοι όλοι για να προχωρήσετε. Δεν θέλω να σας πάω τον χρόνο, απλά θέλω να σας πω ότι είστε άξιοι όλοι οι διοργανωτές, εσείς το συμμετέχετε και όλο το χωριό, το οποίο πραγματοποιεί μια εκδήλωση μέσα από το παιχνίδι αυτό. Χρόνια πολλά, καλή απόφια, καλή μεγάλη σαρακοστά έχουμε και ο Θεός να σας δίνει δύναμη να δημιουργήσετε τις συγκεκριμένες. Να είστε καλά. Λοιπόν, τώρα θα σας πω πώς παίζεται το παιχνίδι. Όλες οι ομάδες έχει το ένα στρατηγείο. Το σπίτι σας, στο καφενείο, στον δρόμο, στην εκκλησία που θέλετε. Και κάθε ομάδα έχει κάποια άτομα τα οποία θα κάνουν το ψωφαλγείο μέσα, θα λύνουν τους γρίφους και κάποια άλλα άτομα που θα είναι στον δρόμο για να βρίσκουν τους γρίφους και να μου τους φέρουν εμένα
και να μου αποδεικνύουν ότι έχουν δει το γρίφο. Λοιπόν, ο πρώτος γρίφος που θα πω θα είναι από το μικρόφωνο. Δεν θα σας το δώσω γραπτά, έτσι ώστε να το πάρετε όλες οι ομάδες. Στη συνέχεια θα πάτε στο στρατηγείο σας, θα λύσετε το γρίφο. Ο πρώτος γρίφος είναι εύκολος έτσι ώστε να μπορέσετε να καταλάβετε πώς πάει το παιχνίδι. Το κάθε στοιχείο που θα βρίσκετε είναι ένα τουβλάκι κρυμμένο, το οποίο θα λέει απάνω γρίφος 1, γρίφος 2, γρίφος 3 και ούτω καθεξής. Ψάξτε καλά, τα σημεία που τα έχω κρυμμένα με τη βοήθεια του Μανώλη είναι δύσκολα, δηλαδή δεν θα είναι εύκολο να τα βρείτε. Αυτά που ζητάω στο ίντερνετ, στο facebook συγκεκριμένα, δεν τα χρειάζεστε τόσο. Μερικά από αυτά τα χρειάζεστε βέβαια, θα καταλάβετε στην πορεία του παιχνιδιού. Λοιπόν, θα δείτε, λοιπόν, στη συνέχεια όποτε χρειαστεί, θα το βρείτε, δεν είναι τίποτα. Μήπως θέλετε να σας δώσω ένα παράδειγμα το πώς λύνεται ένας γρίφος? Ωραία. Ένας γρίφος ο οποίος είχε μπει στο Ηράκλειο είναι... Προσέξτε, θα πω, η μικρή Μαρία περπατούσε στο σκοτάδι μέσα στο κρύο και ξαφνικά είδε μπροστά της ένα μεγάλο κτίριο με πολλά παράθυρα και πήγε μέσα. Τι είναι? Από πού ξεκινάμε για να λύσουμε αυτό το γρίφο? Βρίσκουμε, πιάνουμε τις λέξεις που λέμε. Η μικρή, καταρχήν, εγώ που διοργανώνω το γρίφο, ξέρετε εσείς, αν γνωρίζετε εσείς ποια είναι η Μαρία? Όχι βέβαια. Ποια άλλη είναι η Μαρία? Η Παναγία. Ωραία. Η μικρή Παναγία πώς λέγεται? Παναγίτσα. Άρα πού μας πάει, στο Ηράκλειο? Η Παναγίτσα που μας θα πάει. Έτσι είναι το γρίφος. Η Μανουέλα, τώρα, στην άλλη να το πούμε. Έτσι λοιπόν είναι το γρίφος. Θα πιάνετε τα στοιχεία που σας δίνω μέσα από το φυλάδιο. Ακούνε η Εμμανουέλα λέει νούμερο 3, λέει αδερφέ μου, τι πρέπει να κάνουμε? Το νούμερο είσαι εσύ, το νούμερο 3. Τι πρέπει να κάνουμε? Θα εξηγήσει ο Νίκος. Πού πρέπει να ψάξουμε? Η γρίφη είναι κρυμμένη στο χωριό μας. Μπορεί να είναι στο πράγμα, μπορεί να είναι στο γήπεδο, μπορεί να είναι, δεν ξέρω που μπορεί να είναι. Λοιπόν, οι κανόνες του παιχνιδιού είναι: δεν πειράζουμε τα στοιχεία που είναι κρεμασμένα, κρυμμένα, έτσι ώστε να μπορούν οι άλλες ομάδες να τα βρουν, να τα φωτογραφίσουν. Το αποδεικτικό στοιχείο που θα μου φέρετε εμένα είναι το ξυλάκι αυτό που λέει πάνω γρίφος 1, γρίφος 2, με φωτογραφία είτε από το φωτογραφική μηχανή είτε από το κινητό. Εντάξει. Αυτά λοιπόν δεν τα πειράζουμε, δεν τα ξεκρεμάμε, δεν τα χαλάμε, έτσι ώστε να μπορούν όλες οι ομάδες να τα βρίσκουν και το παιχνίδι να είναι ωραίο. Κάτι άλλο. Μέσα στους κανόνες του παιχνιδιού δεν επιτρέπονται μηχανάκια, τρακτέρια, φορτηγά, μπολντόζες, δεν ξέρω τι άλλο. Σε περίπτωση που χρησιμοποιήσετε μηχανάκι, τρακτέρι και οτιδήποτε άλλο θέλετε εσείς, είναι με δική σας ευθύνη. Δεν φέρω καμία ευθύνη σε τυχόν ατύχημα. Εμείς παρέχουμε εδώ πέρα με τη βοήθεια της Μαρίνας ένα στενοφόρο για τις πρώτες βοήθειες σε περίπτωση δεν μου θέλετε που γίνει κάτι, αλλά ό,τι και αν γίνει, με είτε πάρετε μηχανάκι είτε αυτοκίνητο, είναι με δική σας ευθύνη, το ξεκαθαρίζω. Δεν επιτρέπονται μηχανάκια, είναι μόνο με δική σας ευθύνη. Πώς? Ανοιχτά. Λοιπόν, ό,τι θέλετε, είναι με δική σας ευθύνη, καθαρά. Λοιπόν, είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε? Ωραία. Ο Μανώλης θα σας διαβάσει τον πρώτο γρίφο. Όλοι θα πάτε από μπροστά, όλοι όσοι παίζουν θα πάνε από μπροστά. Τι ποιοι είμαστε μοχιανοί άλλοι? Επαναλάβω το γρίφο. Θα επαναλάβω το γρίφο 3 φορές. Δεν δίνω σε κανένα παραπάνω στοιχείο, τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Λοιπόν, γρίφος 1. Ούτε που είσαι παιδί μου, να έχω μέσα. Η Διόνη άνοιξε τα μάτια της. Χασμουργήθηκε και κοίταξε τριγύρω για να δει τι την ξύπνησε. Μία άτακτη ηλιακτίδα είχε μπει πονηρά από τη μισάνοιχτη κουρτίνα. Μία άτακτη ηλιακτίδα είχε μπει. Λοιπόν, πάει μία. Πάμε στο δεύτερο. Η Διόνη άνοιξε τα μάτια της. Χασμουργήθηκε και κοίταξε τριγύρω
τριγύρω για να δει τι την ξύπνησε. Μία άτακτη ηλιακτίδα είχε δει πονηρά από τη μισάνυχτη κουρτίνα. Πάμε. Μαρίνα, σταμάτη τα κάνουμε έτσι. Είχε μπει από την κουρτίνα. Γράφε το στην κάμερα, να το δούμε από εκεί. Προσπάθησε να ξανακινηθεί. Ιδιώνει, ναι. Ιδιώνει. Ιδιώνει. Πού και αυτά. Προσπάθησε να ξανακοιμηθεί, όμως ο ήχος από τις καμπάνες δεν την άφησαν. Σήμερα η μέρα είναι γιορτινή για το όμορφο χωριό της. Μάνα μου. Παιδιά, μπορείτε να το υπογραφείτε κιόλας, Πέρα την αρχή. Σήμερα η μέρα είναι γιορτινή για το όμορφο χωριό της. Σηκώθηκε γρήγορα, πλύθηκε και έβαλε τα καλά της. Άλλη μία θα το πεις. Σηκώθηκε γρήγορα, πλύθηκε και έβαλε τα καλά της. Έτσι όπως την είχε μάθει και η γιαγιά της. Ορφανό ήτανε. Και τότε ένα δάκρυ κύλησε από τα μάτια της. Μάνο σε περιμένω. Και τότε ένα δάκρυ. Κρίστη, μη κουλάς. Θυμήθηκε την αγαπημένη της γιαγιά και το τραγουδάκι που της είχε μάθει. Φεγγαράκι μου λαμπρό, φέγγε μου να, τελείες. Ξαναδιαβάζω από την αρχή, άλλη μια φορά. Η Διόνη άνοιξε τα μάτια της, θασμουργήθηκε και κοίταξε τριγύρω για να δει τι την ξύπνησε. Μία άτακτη ηλιακτίδα είχε βγει πονηρά από τη μισάνυχτη κουρτίνα. Προσπάθησε να ξανακοιμηθεί, όμως ο ήχος από τις καμπάνες δεν την άφησαν. Σήμερα η μέρα είναι γιορτινή για το όμορφο χωριό της. Σηκώθηκε γρήγορα, πλύθηκε και έβαλε τα καλά της, έτσι όπως την είχε μάθει η γιαγιά της. Και τότε ένα δάκρυ κύλησε από τα μάτια της, θυμήθηκε την αγαπημένη της γιαγιά και το τραγουδάκι που της είχε μάθει. Φεγγαράκι μου λαμπρό, φέγγε μου να. Ξαναδιαβάζω άλλη μια. Ωραία. Το παιχνίδι ξεκινάει τώρα.